Αναπνοή σε 1, 2, 3. Αναπνοή έξω 3, 2, 1. Με κάθε ανάσα αισθάνουμε τον εαυτό μας να παίρνει μια λίγο πιο χαλαρή αναπνοή και να αφήσετε τα χέρια σας να αισθανθούν λίγο πιο βαριά. Σιγά σιγά, ίσως να αισθανθείτε τους μυς σας να χαλαρώνουν και το μαλάκωμα ακόμα και στο πρόσωπό σας να ομαλεί και να χαλαρώνει. Η αίσθηση κιόλας σε γεμίζει με αέρα, όπως μπορείτε να χαλαρώσετε με κάθε πλήρης αναπνοή. Αναπνοή σε 1, 2, 3. Αναπνοή έξω 3, 2, 1. Να πάρετε μια ειρηνική και πιο ευτυχισμένο συναίσθημα, επιτρέποντας τα χέρια σας να αισθανθούν μαλακά, βαριά και ζεστά. Αφήστε τα δυο σας πόδια να αισθανθούν βαριά και ζεστά όπως αισθάνεστε το βάρος των άκρων σας. Θα μπορούσε σχεδόν να είναι ένα δέντρο με τις ρίζες στον έδαφος και τα υποκαταστήματα τρόπων επάνω στα αστέρια για το πέταγμα του φίλου σας για να ξεκουραστούν. Αναπνοή σε 1, 2, 3. Αναπνοή έξω 3, 2, 1. Επιτρέποντας όλες τις ανησυχίες σας μόλις παρασυρθούν μακριά, σαν σύννεφο, να είστε ευγενείς με τον εαυτό σας και έβρεση, πλήρη, βαθιά χαλάρωση στην αναπνοή σας και την ηρεμία σας, η τακτική εκτύπω της καρδιάς σας. Αναπνοή σε 1, 2, 3. Αναπνοή έξω 3, 2, 1. Κάθε φορά που σκεφτόμαστε, θα είναι ευκολότερο να χαλαρώσετε και να πάρετε την θετική στάση και μπορείτε να φέρετε πίσω τη στάση σας, έξω στον κόσμο. Αναπνοή σε 1, 2, 3. Αναπνοή έξω 3, 2, 1. Εντάξει τώρα, έχουμε σχεδόν τελειώσει. Αλλά πρώτα πρέπει να πούμε αντίο στο φτερωτό φίλο σας και να θυμάστε ότι ο φίλος σας είναι τόσο κοντά όσο η φαντασία σας και αυτό σημαίνει ότι είναι πάντα μαζί σας, έτοιμοι να σας βοηθήσουν να αισθανθείτε καλύτερα.